εσύ είστε το κεφάλι στο κανάλι μου. Τι μου κάνετε? Λοιπόν, εγώ είμαι σήμερα εδώ για να σας δείξω πώς θα οργανώσω τα ντουλάπια της κουζίνας. Όχι όλα τα ντουλάπια, γιατί έχω 48 ντουλάπια εδώ πέρα. Θα οργανώσουμε το ντουλάπι με τα τρόφιμα. Ευκαιρία είναι τώρα με την κατάσταση που επικρατεί να πάρουμε κάτι της παραπάνω και να μπει στα ντουλάπια. Οπότε θέλει οργάνωση και καθαριότητα. Το ντουλάπι με τα τάπερ και το ντουλάπι με τα ποτήρια, τις κούπες, τα φλιτζανάκια και όλα αυτά. Θα σας δείξω τι θα κάνω. Είναι πολύ πολύ χαμηλό το budget που χρησιμοποίησα, σχεδόν ανύπαρκτο για να καταλάβετε, για να οργανώσω τα ντουλάπια μου. Χρησιμοποίησα πάρα πολλά πράγματα που είχα ήδη, οπότε δεν χρειάζεται να τρέξετε να πάρετε 100 πραγματάκια. Να σας πω, το σημερινό βίντεο είναι σε συνεργασία με την αγαπημένη μου Έλενα από το mommystyle.gr. Μπορείτε να τσεκάρετε το κανάλι της και το βίντεο της, θα σας έχω το link από κάτω. Η Έλενα ανεβάζει πολύ ωραία vlog, τα λατρεύω τα vlog της, είναι τόσο χαλαρωτικά. Είναι μια πολύ δραστήρια, δυναμική γυναίκα, έχει ένα πολύ ωραίο Instagram, το οποίο πραγματικά είναι από τα λίγα προφίλ στο Instagram που μου φτιάχνουν τη μέρα, που περιμένω πώς και πώς να ανοίξω να δω τι έχει ανεβάσει το πρωί. Οπότε θα σας έχω όλα τα link από κάτω να μπείτε να τα τσεκάρετε. Και βέβαια δεν ανεβάζει μόνο vlog, ανεβάζει και άλλα βίντεο με tips οργάνωσης για το σπίτι, καθαριότητα. Οπότε τσεκάρετε αν θέλετε και το δικό της βίντεο και το κανάλι της για να δείτε τι ωραία πραγματάκια ανεβάζει. Να σας πω ότι το σημερινό βίντεο έγινε σε δύο φάσεις, δηλαδή το ξεκίνησα χθες το βράδυ αφού κοιμήθηκε ο Άκης, για να το κάνω με ησυχία, να μπορώ να κάνω αυτά που θέλω ακριβώς. Οπότε γι' αυτό ίσως διαπιστώσετε μια μικρή διαφορά στο φωτισμό. Αλλά ναι, το ξεκίνησα χθες. Έγινε το μεγάλο κομμάτι με τα τρόφιμα και τα ποτήρια, έγινε χθες το βράδυ. Και σήμερα το τελείωσα με το ντουλάπι των τάπερ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει και θα τα πούμε στο τέλος. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο που έκανα ήταν να αδειάσω το ντουλάπι με τα ποτήρια, για να το καθαρίσω και να περάσω καινούρια αυτοκόλλητα σε κάθε ράφι. Κάτι που ήταν λιγάκι δύσκολο στην αρχή, διότι όταν δεν το κάνεις πάρα πολύ συχνά αυτό, έγινε λιγάκι πρόκληση, η αλήθεια είναι. Άπλωσα λοιπόν τις κούπες πάνω στον πάγκο για να ξεκαθαρίσω και να δω τι θέλω να κρατήσω, τι χρησιμοποιώ πιο συχνά, και αυτά που δεν χρησιμοποιώ συχνά τα έβαλα σε ένα ντουλάπι ξεχωριστό, το οποίο το έχω για τέτοια πράγματα. Αφού τα ξεκαθάρισα λοιπόν, ξεκίνησα να κόβω αυτοκόλλητο. Έπρεπε να ήσασταν από μια μεριά να με βλέπατε σε κανονική ταχύτητα, όχι τώρα έτσι. Μιλάμε για πολλή σκέψη. Είχα βάλει και ένα audiobook στο κινητό και άκουγα, είχα χαλαρώσει, κοιμόταν ο μικρός, ο Γιάννης στο σαλόνι να παίζει PlayStation, οπότε εγώ ήμουν μια χαρά. Πέρασα λοιπόν αυτοκόλλητο και στα τρία ράφια, απλά το έκανα σταδιακά. Και στη συνέχεια έβαλα στη θέση τους τα ποτήρια, τις κούπες, ό,τι ήθελα να συμπεριλάβω μέσα στο ντουλάπι. Τα τακτοποίησα όλα, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο διαφορετικό έδειξε το ντουλάπι με τα καινούργια αυτοκόλλητα. Και η αλήθεια είναι ότι ξέρω ότι τα ντουλάπια μου είναι πολύ παλιά και θέλουν πολύ δουλειά για να φτιάξουν και να γίνουν όπως θέλω εγώ, αλλά αυτό ήταν το καλύτερο που μπορούσα να κάνω τώρα. Και σημασία έχει ο χώρος μας να είναι καθαρός, όχι απαραίτητα πολυτελής. Οπότε εδώ σας δείχνω πως ξεκίνησα για να βάλω το αυτοκόλλητο στο τελευταίο ράφι που δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Καθάρισα την επιφάνεια καλά, τη σκούπισα καλά να στεγνώσει και στη συνέχεια πέρασα το αυτοκόλλητο και ξαναέβαλα μέσα τα ποτήρια. Και έτσι είναι έτοιμο αυτό το ντουλάπι. Πραγματικά μου άρεσε πολύ το αποτέλεσμα. Θέλω πάρα πολύ να τα βάψω μέσα τα ντουλάπια. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα τα αλλάξω, αλλά αυτό ούτως ή άλλως θα γίνει προς το καλοκαίρι μεριά. Ξεκίνησα λοιπόν μετά να καθαρίζω και να οργανώνω το ντουλάπι με τα τρόφιμα. Ήταν ευκαιρία τώρα και λόγω της κατάστασης. Μπαίνεις και λίγο στη λογική ότι
όπως και να έχει, πρέπει να έχεις κάποια πράγματα σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης και όχι να τρέχεις τελευταία στιγμή. Οπότε ξεκίνησα καθαρίζοντας ράφι-ράφι. Στο πρώτο ράφι αυτό που έκανα ήταν να κόψω λωρίδες αυτοκόλλητο και να χωρίσω το πρώτο ράφι σε 3 κομμάτια για να με βοηθήσει έτσι να χωρίσω τα πράγματα που έχω σε, ας πούμε, κάποιες κατηγορίες. Οπότε θα δείτε τώρα στη συνέχεια. Αριστερά λοιπόν έβαλα τσάι, έβαλα χαμομήλι, έβαλα τέτοια πράγματα. Στην αρχή βλέπετε ότι έχω βάλει και τους καφέδες, μετά τους άλλαξα θέση όμως. Μπήκαν στη μέση οι καφέδες και με βούλεψε πάρα πολύ αυτό, γιατί συνήθως γίνεται ένας πανικός μέσα στο ντουλάπι αυτό, ειδικά με το συγκεκριμένο ράφι. Ανακατεύονται οι καφέδες, τα ροφήματα, τα μέλια, όλα μαζί γινόταν ο χαμός, οπότε σκέφτηκα ότι αυτό ήταν το καλύτερο. Θα έχω στο μυαλό μου αυτό, ότι αριστερά μπαίνουν αυτά τα πράγματα, στη μέση μπαίνουν οι καφέδες με τη ζάχαρη και την καρύδα και το κακάο που θα δείτε στη συνέχεια όπως θα τα φτιάξω, και δεξιά κάποια έτσι πραγματάκια, πώς να το πω, ουδέτερα, τα οποία δεν μπορώ να τα βάλω σε κάποια άλλη κατηγορία. Στο δεύτερο ράφι λοιπόν, αφού καθάρισα και αυτό το ράφι, στο πίσω μέρος έβαλα αλεύρι, όσπρια και τέτοια πραγματάκια. Έχω αγοράσει αυτά τα 4 δοχεία που βλέπετε δεξιά και αριστερά, 2 και 2. Έχω βάλει ρύζι, φακές, βρώμη και κορνφλέικς, αλλά θέλω να πάρω κι άλλα. Προς το παρόν όμως χρησιμοποίησα για τα υπόλοιπα προϊόντα βαζάκια τα οποία είχα ήδη και καθάρισα πολύ εύκολα με έναν τρόπο που είδα σε ένα βίντεο μιας ξένης YouTuber. Θα σας έχω το link από κάτω. Είναι πάρα πολύ απλό και δεν το είχα σκεφτεί ποτέ να το κάνω αυτό. Και ξεκίνησα λοιπόν, στο πίσω μέρος έβαλα τα ζυμαρικά, τα όσπρια, το αλεύρι και μπροστά άφησα όλα τα βαζάκια, τα οποία θα δείτε τώρα στη συνέχεια του βίντεο. Και αφού τα τακτοποίησα όλα τα βαζάκια έτσι στη σειρά, είχα γράψει με μαρκαδόρο και όλες που βλέπετε σε κάποια στο μπροστινό μέρος τι και τι είναι το καθένα, και για κάποια τα οποία θέλω να ξέρω πότε λήγουν, κόβω την ημερομηνία λήξης από την κάθε συσκευασία και την κολλάω στο καπάκι που έχει το κάθε βάζο. Και είναι πάρα πολύ πρακτικό αυτό, δοκιμάστε το αν θέλετε, αν δεν το έχετε σκεφτεί. Στο κάτω μέρος έβαλα ντοματάκια, γάλα μακράς διαρκείας, corn flour, μπεσαμέλ που έχω έτσι, που είχα ήδη πραγματάκια τέτοια. Και πραγματικά δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι θα με βολέψει πάρα πολύ έτσι το ντουλάπι όπως το έκανα. Μετά στη μέση του πρώτου ραφιού έβαλα ένα δίσκο περιστρεφόμενο που είχα αγοράσει για το ψυγείο κανονικά, αλλά δεν με έχει βολέψει για το ψυγείο. Και τελικά έβαλα εκεί τον καφέ, το κακάο, την καρύδα και όλα τα πραγματάκια που χρησιμοποιούμε για το πρωινό κυρίως, και βολεύουν πάρα πολύ εκεί. Και έτσι είναι έτοιμο αυτό το ντουλάπι και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Με μηδέν budget στην ουσία, δηλαδή με το απόλυτο τίποτα οργανώθηκε κάπως το ντουλάπι και μου αρέσει πάρα πάρα πολύ. Και πάμε στο ντουλάπι με τα τάπερ. Μέσα σε αυτό το ντουλάπι δεν έχει μόνο τάπερ, έχει μέσα τηγάνια, έχει μέσα πετσέτες, έχει τις τσάντες πολλαπλών χρήσεων, έχει ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Οπότε ξεκίνησα και σε αυτό βήμα-βήμα να τα βγάλω όλα, ράφι-ράφι στην αρχή, να καθαρίζω ένα-ένα ράφι και να αρχίσω να τα οργανώνω.
Στο δεύτερο ράφι τελικά μπήκε η αντιολισθητική επιφάνεια που βλέπετε. Στο πρώτο δεν με βόλευε. Στο πρώτο ράφι λοιπόν, γεια σου αγάπη μου, έχω και το γιώκα μου εδώ. Στο πρώτο ράφι λοιπόν μπήκαν τα σουπλά που βλέπετε, μπήκαν κάποια τάπερ. Στο δεύτερο ράφι έβαλα την αντιολισθητική επιφάνεια, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία παιδιά. Ακόμη και να μην την αγοράζετε γι' αυτό, για να μην γλιστράνε τα πράγματα, είναι πολύ ωραία αισθητικά να τη βλέπετε. Στο δεύτερο ράφι έβαλα τις φόρμες για το ψωμί που έχω, κάποια μπολάκια. Έβαλα μέσα σε αυτό το καλαθάκι πράγματα μικρά τα οποία μπορούν να μπουν, όπως ας πούμε τα πιάτα του Άκη, κάποια σταχτοδοχεία, κάποια πραγματάκια, μικροπραγματάκια του τύπου τους λιμονοστίφτες μου ας πούμε. Το γουδί από ό,τι βλέπετε. Μπήκαν τέτοια πράγματα και μαζεύτηκε αρκετά το ντουλάπι, πρέπει να σας πω. Μετά στο κάτω ράφι άφησα μία τουρτιέρα που έχω, η οποία δεν μπαίνει πουθενά άλλο γιατί είναι τεράστια, τον άτομο μαγειρά μου. Από ό,τι βλέπετε, στο δεύτερο ράφι έβαλα και τις πετσέτες της κουζίνας, αλλά και κάποιες τσάντες πολλαπλών χρήσεων υφασμάτινες. Άλλαξα λίγο τον τρόπο με τον οποίο αποθηκεύω κάποια πράγματα, όπως ας πούμε έβαλα την αντιολισθητική επιφάνεια και τα τηγάνια τα έβαλα λιγάκι όρθια, οπότε αυτό με βόλεψε πάρα πολύ, πρέπει να σας πω, και δεν ξέρω, δεν περίμενα ότι μπορώ να καθίσω με τόση υπομονή να φτιάξω τα ντουλάπια μου. Θεωρούσα ότι δεν θα τα καταφέρω, αλλά μια χαρούλα. Μπήκαν τα πράγματα που ήθελα. Φυσικά υπάρχουν και άλλα τάπερ τα οποία είναι στο ψυγείο αυτή τη στιγμή και μόλις πληθούν θα φανεί το ότι θα γεμίσει το ντουλάπι περισσότερο, αλλά δεν με πειράζει. Οπότε τακτοποιήθηκαν όλα, μπήκαν έτσι στη θέση τους με λίγη προσπάθεια. Η αλήθεια είναι, εδώ με βλέπετε, δοκιμάζω αν κλείνει κανονικά το ντουλάπι. Και είναι έτοιμο το ντουλάπι με τα τάπερ. Μπήκαν όλα στη θέση τους. Εδώ μπήκαν τα τηγάνια από ό,τι βλέπετε όρθια μαζί με το ταψάκι για τα cupcake και κάποια καπάκια και ένα δίσκο και γενικά να βλέπετε λίγες σακουλίτες εδώ αριστερά. Γενικά τακτοποιήθηκε πάρα πολύ το ντουλάπι, και το ένα και το άλλο, αλλά και τα ποτήρια, και είμαι πολύ ευχαριστημένη. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, έχω μεταφέρει κάποια ζυμαρικά και όσπρια και τα λοιπά σε βαζάκια. Αγόρασα αυτά εδώ, 2 και 2. Εδώ έχω βάλει βρώμη και cornflakes και έχω βάλει ρύζι και φακές. Θέλω να αγοράσω και άλλα τέτοια σιγά σιγά. Προς το παρόν όμως έχω αυτά τα βάζα, τα οποία είχα ήδη από πράγματα που είχα αγοράσει, από ελιές, από μέλι, από πιπεριές, ναι αγαπημένα μου. Και έχω μεταφέρει τα ζυμαρικά εδώ και επειδή μπορείτε να αναρωτηθείτε, κόβω την ημερομηνία λήξης από τη συσκευασία και την κολλάω πάνω στα πράγματα που θέλω να καταναλωθούν πιο γρήγορα τέλος πάντων, ή να ξέρω τέλος πάντων σε ποια φάση βρίσκονται και πότε λήγουν. Και έτσι δεν έχω άγχος ότι κάτι έχει λήξει και θα το φάμε λιγμένο. Επίσης, κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν πάνω την ημερομηνία λήξης είναι γιατί θα καταναλωθούν άμεσα όσο γίνεται, δηλαδή τα έχουμε στην εβδομαδιαία μας διατροφή, οπότε γι' αυτό το λόγο δεν έχουν ημερομηνία πάνω. Από ό,τι βλέπετε στο ρύζι και στις φακές δεν έχω βάλει ημερομηνία λήξης, γιατί τα έχω αγοράσει χύμα, οπότε δεν έχω συγκεκριμένη ημερομηνία, παρά μόνο αν δω ότι μαζεύουν μαμουνάκια ή κάτι τέτοιο. Αυτά, εδώ έχω βάλει κάποια πραγματάκια τα οποία είναι είτε ανοιγμένα είτε δεν μπορούν να χωριστούν σε κατηγορίες, οπότε τα έχω βάλει εδώ σε αυτό το καλαθάκι. Έχει διάφορα πραγματάκια εδώ. Εδώ αριστερά έχω βάλει
Ναι, αγάπη μου, πάρ' το αυτό. Έχω βάλει τσάι, χαμομήλι, έχω βάλει διάφορα αλήματα με ταχίνι που έχουμε, ξηρούς καρπούς, καλαμπόκι. Στη μέση έχω βάλει, μάλλον το μέλι είναι από αυτή τη μεριά. Τσάι, χαμομήλι, αλήματα κτλ. Είναι από εδώ και πίσω είναι και μια συσκευασία με μέλι κλειστή. Εδώ έχω βάλει καφέδες, κακάο, γενικά αυτά που χρησιμοποιώ για το πρωινό μας, όπως και το μέλι. Και εδώ δεξιά έχω βάλει τριμμένη φρυγανιά, ζάχαρη πίσω-πίσω, αλάτι, από ό,τι βλέπετε τα έχω χωρίσει λιγάκι όσο μπορώ τουλάχιστον. Εδώ στη μέση είναι όλα τα ζυμαρικά, τα ρύζια, τα όσπρια. Και στο πίσω μέρος, εκεί δεν φαίνονται πολύ καλά, όπως και το αλεύρι που έχουμε, τα κλειστά πακέτα. Και κάτω έχω, θα μπουν δηλαδή και άλλα πράγματα, πουρέδες, corn flour, μπεσαμέλ, φρυγανιές. Έχει διάφορα εδώ, δεν μπορώ να το κάνω πάρα πολύ ξεκάθαρο. Έχουμε όλα τα ντοματάκια, έχω ζελέ, έχω γάλα μακράς διαρκείας που έχουμε αγοράσει. Και γενικά αυτή είναι η οργάνωση που έχω κάνει. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, δεν ξέρω πώς σας φάνηκε. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε και το βίντεο της Έλληνας, το οποίο θα έχω από κάτω σε link στην περιγραφή. Και να σας πω ότι αυτό κανονικά πρέπει να το κάνουμε μία στο τόσο, δηλαδή κανονικά μία φορά το μήνα πρέπει να γίνεται αυτό το ξεκαθάρισμα. Και από ό,τι είδατε δεν αγόρασα πολλά πράγματα, αγόρασα ελάχιστα πραγματάκια ουσιαστικά και χρησιμοποίησα κυρίως βαζάκια, τα οποία είχα ήδη εδώ, από ελιές, από πιπεριές που μπορεί να είχα αγοράσει. Για το πώς καθαρίζω αυτά τα βαζάκια από τα αυτοκόλλητά τους θα σας έχω το link με το βίντεο από κάτω της κοπέλας που με ενέπνευσε να καθαρίσω όλα αυτά τα βαζάκια επιτέλους. Αυτά! Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε και πάλι το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε και το βίντεο της Έλενας και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι τη Δευτέρα και θα είναι έτσι κάτι λίγο διαφορετικό αλλά πολύ επίκαιρο. Από μένα, φιλάκια πολλά! Μουα.